Πεντηκοστήν εορτάζουμε και πνεύματος επιδημία. Ακούσαμε σε ένα στίχο του εσπερινού της Πεντηκοστής. Την κάθοδο του Παναγίου Πνεύματος εορτάζουμε την ημέρα της Πεντηκοστής, αγαπητοί αδελφοί. Είναι η μέρα κατά την οποία κάνει εμφανή την παρουσία του το Άγιο Πνεύμα και περνά στην ιστορία. Η βιαία πνοή, οι κύριες γλώσσες είναι ενδεικτικά στοιχεία της παρουσίας. Το Άγιο Πνεύμα κατέρχεται εν είδη κτηρίνων γλωσσών στους μαθητάς και αποστόλους, τους φωτίζει, φλογίζει τις καρδιές τους και τις αγιάζει και γίνεται η μέρα αυτή γενέθλιος, η μέρα της Εκκλησίας μας, διότι πολλοί πίστευσαν στον Χριστό. Βεβαίως, ίσως πολλοί αναρωτηθούν, υπάρχει Άγιο Πνεύμα, αλλά στο σύμβολο της πίστεως ομολογούμε ότι πιστεύουμε σε έναν τριαδικό Θεό. Όταν κάνουμε το σταυρό μας, εμείς οι Ορθόδοξοι Χριστιανοί, ενώνουμε τα τρία δάκτυλα κανονικά για να εκφράσουμε την πίστη μας στην Αγία Τριάδα, στον Θεό Πατέρα, τον Υιό Θεό και το Άγιο Πνεύμα Θεό. Μια θεότητα, αλλά τριαδικός Θεός, ακατανόητα και ανερμήνευτα από τη λογική μας, αλλά είναι δόγματα της Ορθοδόξου Εκκλησίας μας, τα οποία αποδεχόμαστε, πιστεύουμε, διασφαλίζουμε και διατηρούμε. Η παρουσία, αγαπητοί μου αδελφοί, του Παναγίου Πνεύματος αμφισβητείται από πολλούς, γιατί δεν τον βλέπουν. Μα όταν τα πράγματα στα οποία πιστεύουμε τα βλέπουμε τον αέρα, όχι. Κι όμως τον αναγνωρίζουμε από τις ενέργειες που παρουσιάζει. Φυσάει ο αέρας και θροσίζει και καταλαβαίνουμε ότι φυσάει αερά και δροσερό. Φυσάει ο αέρας και τα φύλλα πέφτουν. Γίνεται θύελα, καταιγίδα, τυφώνας, ξεριζώνει δέντρα, σπίτια, φανίζει και πόλεις ακόμη. Από πού το καταλαβαίνουμε? Από τις ενέργειες του. Υπάρχει ο μαγνήτης. Τον βλέπουμε, τον μαγνήτη, όχι βέβαια. Πώς το ξέρουμε όμως ότι υπάρχει? Το σίδερο εκείνο που έχει μαγνήτη μέσα του μαγνητίσει όλα τα αντικείμενα που είναι από σίδερο και καταλαβαίνουμε ότι το τεμάχιο του σιδήρου που έχουμε είναι μαγνήτης, και ενώ δεν μπορούμε να δούμε τον μαγνήτη, τον αντιλαμβανόμαστε από τις ενέργειές του. Το ηλεκτρικό ρεύμα το βλέπουμε, ξέρουμε τι είναι το ηλεκτρικό ρεύμα. Και αν ρωτήσουμε έναν φυσικό που θα το κατατάξει, στα στερεά, στα υγρά, στα αέρια, δεν μπορεί λοιπόν να μας δώσει μια απάντηση. Όμως το ηλεκτρικό ρεύμα το αντιλαμβανόμαστε από τις ενέργειές του. Το ηλεκτρικό ρεύμα φωτίζει, παράγει θερμότητα, κύληση επομένως υπάρχει. Όποιος τολμήσει να αγγίξει το χέρι του στο καλώδιο και το σήμα εκείνο που έχει ηλεκτρικό ρεύμα θα γίνει κάρβουνο. Ώστε λοιπόν πολλά πράγματα δεν μπορούμε να τα δούμε μέσα με τα φυσικά μας μάτια. Κι όμως υπάρχουν και τα κατανοούμε. Πότε? Όταν βλέπουμε τις ενέργειές τους. Έτσι λοιπόν και το Πνεύμα το Άγιο υπάρχει στην Εκκλησία μας και δεν μπορούμε, αγαπητοί μου αδελφοί, να το δούμε με τα μάτια μας, αλλά το γνωρίζουμε από τις ενέργειές του. Το Πνεύμα το Άγιο την ημέρα της Πεντηκοστής κατέρχεται στους Αγίους Αποστόλους και μαθητάς και λέγει: το Άγιο Πνεύμα παρακαλούμε στον Εσπερινό την ημέρα της Πεντηκοστής να κατέρχει και σε εμάς να μας φωτίσει. Το Πνεύμα το Άγιο φωτίζει τον άνθρωπο, καταβγάζει λοιπόν τη σκέψη, καθαρίζει τον ορίζοντα, δίνει ένα θεϊκό φως. Όποιος έχει Πνεύμα Άγιο είναι φωτισμένος. Φωτίστηκαν οι Απόστολοι και έγιναν σοφοί. Οι απλοί ψαράδες της Γαλιλαίας έγιναν κήρυκες του Ευαγγελίου. Το Άγιο Πνεύμα τους μεταμόρφωσε, τους γέμισε θεϊκή σοφία και άρχισαν να μιλούν θεϊκά. Αμφότατοι άνθρωποι, αγράμματοι, αλλά όμως φωτισμένοι από το Άγιο Πνεύμα, έγιναν γνώστες πολλών γλωσσών. Γι' αυτό και πολλοί των ακροατών εξεπλάγησαν. Τι έπαθαν αυτοί? Έλεγαν όσοι τους γνώρισαν, λεύκους με μεστομένη ισήν, τους πέρασαν για μεθυσμένους. Και πραγματικά ο χριστιανισμός, το Ευαγγέλιο, αγαπητοί μου αδελφοί, είναι μεθύσι. Όποιος πίνει από το αθάνατο κρασί του Ευαγγελίου μεθάει, φλέγεται μέσα του, φωτίζεται και αγιάζεται. Η πρώτη ενέργεια του Παναγίου Πνεύματος είναι η γλώσσα η θεϊκή. Βεβαίως αποτελεί εθνικό καθήκον και
αντός Έλληνος, να διασφαλίσει την ελληνική γλώσσα που είναι ένα από τα βασικά στοιχεία της ταυτότητάς μας, τη γλώσσα στην οποία το πρώτο γράφτηκε το Ευαγγέλιο. Όμως, το Πνεύμα το Άγιο, αγαπητοί μου, διδάσκει τη θεϊκή γλώσσα στους ανθρώπους που το αποδέχονται και το πίστευαν. Το Πνεύμα το Άγιο φωτίζει τον άνθρωπο, καταβγάζει τον ορίζοντα, δίνει το θεϊκό φως και γι' αυτό πολλές φορές λέμε φωτισμένος άνθρωπος αυτός. Είναι απλοϊκός όμως, λέει σοφίες. Ναι λοιπόν, ο άνθρωπος, αγαπητοί μου, απλοϊκός, γιατί ο χριστιανισμός δεν είναι διανόηση, είναι καρδιά, είναι βίωμα, τον ζεις και τον αισθάνεσαι. Διαβάζει το Ευαγγέλιο, το κατανοεί και νιώθει μέσα του να φωτίζεται, να παίρνει δυνάμεις, να θερμαίνεται η καρδιά του, να τρέφεται η ψυχή του, να γιγαντώνεται το φρόνημά του. Μπορεί να μην έχει πτυχία, να μην έχει καν τελειώσει το δημοτικό σχολείο, και όμως να καταλαβαίνει με την καρδιά του τη γλώσσα των λατρευτικών ακολουθιών, τη Θεία Λειτουργία. Υπάρχουν άνθρωποι δυστυχώς που κατέχουν πολλά πτυχία και όμως όταν διαβάζουν το Ευαγγέλιο δεν καταλαβαίνουν τα βαθύτερα νοήματά του. Ο Ιωστίνος ο φιλόσοφος και πολλοί άλλοι διδάχτηκαν το Ευαγγέλιο από απλοϊκούς ανθρώπους. Η σοφία λοιπόν που διδάσκει το Ευαγγέλιο είναι καταπληκτική και όσοι το διάβασαν, ακόμα και φιλόσοφοι έμειναν εκστατικοί και είπαν πως αυτό δεν είναι ανθρώπινο κατασκεύασμα. Ο φωτισμένος άνθρωπος έχει ως έμβλημα στην πορεία της ζωής του το λίπνος της ποσίμου ο λόγος σου, Κύριε. Δεν περπατάει στο σκοτάδι, δεν ζει μέσα στην αμαρτία, στη νύχτα της ζωής, όταν λέει και ό,τι κάνει το φέρνει στο φως της δημοσιότητος, ότι δεν αντέχει το φως της δημοσιότητος, δεν έχει τη δυνατότητα να εκφράζεται, γιατί δεν συμφωνεί με τον νόμο και το θέλημα του Θεού. Πας ο φαύλα πράσων μισεί το φως και ουκ έρχεται προς το φως ή να μην ελεγχθεί τα έργα αυτού. Έτσι, αγαπητοί μου αδελφοί, το νου λοιπόν τα πάντα, ένα γνώσμα του Αγίου Πνεύματος είναι ότι αγιάζει τον άνθρωπο. Περνούμε το φυσικό νερό, τελείται η ακολουθία του αγιασμού και αυτό το φυσικό νερό γίνεται αγιασμός και αγιάζει τον άνθρωπο. Το Πνεύμα του Άγιο παίρνει το παιδάκι και το βάζει μέσα στην κολυμήθρα και αυτό το παιδί με την παρουσία του Αγίου Πνεύματος βαπτίζεται, μιλώνεται, αγιάζεται και γίνεται μέρος της Εκκλησίας του Χριστού. Το Πνεύμα του Άγιο είναι αυτό που το απλό λάδι το κάνει αγιασμένο λάδι στο μυστήριο του Ευτερέου. Το Πνεύμα του Άγιο παίρνει δύο ανθρώπους, τον άντρα με τη γυναίκα, και τους ενώνει με το μυστήριο του γάμου σε μια ενότητα αδιάσπαστη. Σήμερα ο οικογενειακός θεσμός κλονίζεται, δεν έμεινε σπίτι όρθιο, δεν έμεινε οικογένεια, γιατί όλοι μας δυσμονήσαμε τον προορισμό μας και τη θέση μας. Καινούριες θεωρίες και αντιλήψεις ηλιστικές, αθεϊστικές θεωρίες γκρέμισαν στο σπίτι που ήταν ένας γερός θεσμός μέσα στην κοινωνία. Ήταν η κατοίκον εκκλησία και τώρα καταντήσαμε το σπίτι ξενοδοχείο ύπνου και φαγητού. Χάσαμε τα παιδιά μας, διαλύσαμε τις οικογένειές μας και αυξήθηκαν τα διαζύγια. Και βλέπετε, ο άντρας σκοτώνει τη γυναίκα, η γυναίκα σκοτώνει τον άντρα, το παιδί σκοτώνει την μητέρα, ο πατέρας σκοτώνει το γιο. Διάλυση των πάντων, γιατί λείπει το Πνεύμα του Άγιο και ο λειτουργός του υψίστου. Το Πνεύμα του Άγιο επικαλείται μέσα στο Ιερό Βήμα την ώρα της Θείας Λειτουργίας. Όταν ο ιερέας λέει «Τα σα εκ των σών, σύ προσφέρομεν κατά πάντα και δια πάντα», ζητάει από το Άγιο Πνεύμα να μεταβάλει τα τίμια δώρα των άρτων και των ίνων σε σώμα και αίμα Χριστού. Και το θαύμα γίνεται. Μετά από λίγο μας καλεί να κοινωνήσουμε τον ακράν των μυστηρίων. Το Πνεύμα του Άγιο λοιπόν φωτίζει, ενδυναμώνει, αγιάζει τον άνθρωπο. Γι' αυτό, αγαπητοί μου, το έχουμε ανάγκη όλοι. Φωτισμένος πρέπει να είναι ο πατέρας, η μητέρα, ο δάσκαλος, ο καθηγητής, ο κληρικός, ο κυβερνήτης και όλοι όσοι ασχολούνται με τα κοινά πράγματα να φωτίζονται από το Άγιο Πνεύμα, ώστε να μην κάνουν
προσφορά του Αγίου Πνεύματος, ο άνθρωπος, αγαπητοί μου αδελφοί, δεν λυγίζει στους πειρασμούς και στις δυσκολίες, στις θλίψεις, στα βάσανα, στις στεναχώριες. Με τη χάρη του Παναγίου Πνεύματος αγωνίζεται, στέκεται όρθιος, αμήνεται θαραλέα στο κακό και εξέρχεται νικητής. Γι' αυτό, αγαπητοί μου αδελφοί, ας αρχίσουμε να προβληματιζόμαστε για τη σημερινή κατάσταση που επικρατεί στον κόσμο, για όλα αυτά τα φαινόμενα που δυστυχώς συμβαίνουν στον κόσμο αυτόν. Πρέπει να ξαναρχίσουμε για να ξαναφτιάξουμε τον γκρεμισμένο οικοδόμημα που λέγεται οικογένεια. Να μαζέψουμε τα συγκρίνια της νεολαίας μας που δυστυχώς έχουν φτάσει σε μεγάλη καταστροφή, χωρίς ιδανικά, χωρίς συμβασμό στους γονείς, στον συνάνθρωπο και γενικότερα στους μεγαλύτερους. Γι' αυτό πρέπει να ξεφύγουμε από το πνεύμα του μοντερνισμού και της κοσμικής νέας εποχής, να ξαναφτιάξουμε την οικογένεια και να την κάνουμε κατοίκον εκκλησία, να αρχίσουμε να αγαπάμε καρδιακά, ψυχικά τον Θεό, να προσευχόμαστε, να μελετούμε την Αγία Γραφή, τα πατερικά και τα θρησκευτικά βιβλία, να νηστεύουμε όπως ορίζει η Εκκλησία μας και όχι όπως θέλει και νομίζει ο καθένας μας, να μετανοούμε και να εξομολογούμαστε τακτικά, διότι το μυστήριο της Ιεράς Εξομολογήσεως είναι υποχρεωτικό μυστήριο και χωρίς αυτό το μυστήριο δεν μπορεί ο άνθρωπος να κοινωνεί των ακράν των μυστηρίων, να πλησιάζει τη Θεία Κοινωνία και αφού δεν έχει και την άδεια του πνευματικού του να έρχεται μπροστά στο ποτήριο της ζωής.